Γεια σας, είμαι ο Νέσταρος από το σπίτι της αιώρας. Βρισκόμαστε Κρήτη, σε περιβάλλον, βλέπουμε γύρω γύρω κέντρους, άμμο και τα σχετικά. Θα σας παρουσιάσω την αιώρα της Didi, μιας και είναι η αγαπημένη μου εταιρεία. Η Didi, τη Chill Out, είναι μια αιώρα αλεξιπτότου, ατομική, γιατί ούτως ή άλλως η Didi όλες τις ώρες τις δίνει ατομική, οι ατομικές ώρες για ένα άτομο. Είναι αρκετά δροσερή, ελαφριά, δηλαδή είναι ενδιάμεσο, ένα pocket size, αρκετά μικρή, και περιλαμβάνει και τα σκοινιά, 10 μέτρα σκοινιά. Τώρα, η Didi Chill Out είναι και σε 3 χρώματα, εγώ έχω πάρει αυτή τη φορά την πράσινη. Λοιπόν, είναι μια αιώρα συνολικού μήκους 3 μέτρα, ένα κλασικό μέγεθος που είναι και για όλες τις υπόλοιπες αιώρες, περίπου αλεξιπτότου, και με πλάτος 1,60. Δηλαδή δεν είναι μονή, αν τη συγκρίνουμε, δηλαδή επειδή είναι το πιο χαρακτηριστικό μέγεθος είναι τη Ticket to the Moon, δεν είναι μονή που είναι 3,20 τέλος πάντων τη Ticket to the Moon επί 1,55, αλλά ούτε και διπλή που είναι τη Ticket to the Moon το 3,20 επί 2. Είναι μια αιώρα συνολικού μήκους 3 επί 1,70 το πλάτος της. Αλλά όπως και να έχει, είναι άνετη αιώρα, μια χαρά, αλλά όπως και να έχει είναι για χρήση για ένα άτομο. Μέχρι 140 κιλά τη δίνει η Didi στις προδιαγραφές. Τώρα, 10 μέτρα σκοινιά, το κλασικό σύστημα της Didi. Λοιπόν, τώρα, αυτή η ώρα ιδανικά θα μπορούσε να μπει σε μια απόσταση από 3, 10, 3,5 μέτρα. Θα σας δείξω και τα δεσίματα. Τώρα, εγώ για να υπολογίσω την απόσταση αυτή που χρειάζομαι σε γενικές γραμμές από εμπειρία, περίπου υπολογίζω γύρω στα 4 βήματα κάνω εγώ. Δηλαδή, επιλέγω ένα σημείο, ας πούμε ότι θα δέσω εδώ πέρα από αυτή τη μεριά και θα πάω και την άλλη. Οπότε περίπου υπολογίζω μια απόσταση που κάνω γύρω στα 4 βήματα normal. Δηλαδή, ωραία, είμαι κάπου εδώ, αυτή η απόστασή μου. Αν υπολογίσουμε ότι περίπου το κάθε βήμα υπολογίζεται κατά μέσο όρο γύρω στο 0,70-0,75, 4 βήματα μέσα σε 7,28 και λίγο περισσότερο, αυτή η απόσταση είναι κοντά στα 3,10. Βασικά που για μένα είναι ιδανική. Τώρα, για την Chill Out τέλος πάντων θα τοποθετήσουμε την Chill Out. Είπαμε ότι η Didi σε κάθε ώρα βάζει 10 μέτρα σκηνή. 5 από τη μία, 5 από την άλλη. Η Didi επί της ουσίας δεν αφήνει την ώρα να κλείσει τελείως. Δηλαδή σουρώνει και ξεσουρώνει, οπότε επί της ουσίας τι κάνουμε, σουρώνουμε την αιώρα, έχουμε λίγο τα σκοινιά ότι είναι στο συνολικό ύψος και τα δύο για να μας βοηθήσει τα δεσίματα και πάμε να κάνουμε την τοποθέτηση. Λοιπόν, τώρα, εγώ τώρα πώς κάνω τοποθέτηση, υπολογίζω ανάλογα με το συνολικό μήκος, ανάλογα με το συνολικό μήκος, υπολογίζω ένα ύψος που να με βολεύει. Τώρα εντάξει, τώρα συγκεκριμένα θα το βάλω κάπου εδώ πέρα. Λοιπόν, το περνάω το σκηνή. Εμένα μου αρέσει το σύστημα αυτό που έχει η Didi, γιατί τι κάνει, λοιπόν, επειδή έχει τα σκοινιά επάνω, λοιπόν, τους κάνω ένα κομπάκι τέτοιο και μετά κάνω ένα ψεύτικο κόμπο, ωραία, τέλεια, όπως το κάνω εδώ πέρα, θα τα ξαναδείξω και μετά, και έχω μαζέψει 2 ξυλαράκια τα οποία τα βάζω μέσα και σφινώνω και δεν χρειάζεται να κάνω το οτιδήποτε άλλο και ξέρω ότι θα το λύσω πολύ εύκολα μετά τραβώντας το ξυλαράκι. Ωραία, το ένα σκηνή είναι έτοιμο. Ωραία, και τώρα θα δείξουμε και την από εδώ μεριά. Ανοίγω την ώρα. Ωραία, τέλεια, βλέπω ότι έχω υπολογίσει σωστά, δηλαδή μια χαρά. Τώρα θα δείξω από εδώ ένα άλλο σύστημα πώς θα κάνω το δέσιμο. Εδώ και από εκεί θα μπορούσα να το κάνω, απλά το σκέφτηκα τώρα. Λοιπόν, είπαμε, σουρώνω την ώρα, έτσι, υπολογίζω τα σκοινιά να είναι το συνολικό τους μήκος το ίδιο και την μία και την άλλη μεριά. Τώρα θα κάνω το εξής πράγμα. Θα ανοίξω, πριν τα πέρασε και τα δύο τα σκοινιά από την ίδια μεριά, έτσι. Τώρα τα ανοίγω τα σκοινιά, τα περνάω γύρω γύρω το δέντρο, έτσι. Γιατί τώρα θα κάνω το σύστημα αυτό με το δέσιμο όπως κάνω και στα παπούτσια μου. Ωραία, το περνάω έτσι, το περνάω μερικές φορές γύρω γύρω από το δέντρο. Τώρα έχω αρκετό περιθώριο γιατί τα κλαριά είναι στενά. Και εδώ στο τελείωμα τι κάνω. Κάνω ένα κόμπο σαν και αυτόν που κάνω και στα παπούτσια. Δηλαδή ένα κόμπο παπουτσιών. Δηλαδή
φιόγκο. Ωραία, λοιπόν. Και τώρα, στο φιόγκο μου αυτό, δηλαδή, κάνω το φιόγκο των παπουτσιών, ωραία. Τώρα, σε γενικές γραμμές, για να βεβαιωθώ, αυτό τώρα επειδή έχει περάσει γύρω-γύρω το δέντρο αρκετές φορές, δεν πρόκειται να φύγει. Αλλά για να σιγουρευτώ ότι δεν θα μου λυθεί ο κόμπος, παίρνω τις δύο άκρες του κόμπου, περνάω πάλι ένα ξυλάκι μέσα όσο μικρό είναι αυτό εδώ πέρα, τραβάω τις δύο μεριές και απλά ρίζω. Αυτό δεν χρειάζεται κάποια δύναμη, κάτι τέτοιο. Μια χαρά είναι. Ωραία, απλά για να μην μου λυθεί ο κόμπος. Οπότε αυτό με βοηθάει και είναι πολύ εύκολο για να μην χρειάζεται. Ωραία, η ώρα μου είναι ok. Ευτυχώς εδώ πέρα η αλήθεια είναι ότι είμαστε τυχεροί γιατί τότε είναι καθαρά. Δεν έχουμε να φοβόμαστε κάτι. Από κάτω είναι τέτοιο. Θα κάτσουμε τώρα. Ωραία. Έχουν σπίξει όλα. Οπότε αυτός είναι ένα πάρα πολύ γρήγορος τρόπος. Λοιπόν, τώρα αυτή η ώρα η chill out, εντάξει, είναι μια ώρα η οποία είναι πάρα πολύ ελαφριά. Εννοώντας ότι μπαίνει σε μια τσέπη, είναι πάρα πολύ εύκολη. Είναι και για κάμπινγκ, απλά δεν είναι όπως η frontline που έχει τα δύο layers από κάτω για να μπορεί να βάλεις πράγματα. Παρ' όλα αυτά η Didi σε όλες τις ώρες έχει τα γατζάκια αυτά για να μπορούμε να βάλουμε από κάτω under blanket. Θα τραβήξω και άλλα βίντεο με αυτά. Ωραία, και τέλεια. Είναι μια ώρα μεγάλη. Να σκεπαστείς, να κουκουλωθείς ακριβώς δεν μπορείς να το κάνεις γιατί είναι αυτό το πλάτο στο 1,70, αλλά ίσως για αυτή τη εντάξει, μπορεί να το κάνεις, μπορείς να το κάνεις. Να σκεπαστείς. Απλά η Didi δίνει τις ώρες αυτές μέχρι 140 κιλά. Είναι ωραίο το ύφασμα, πολύ δροσερό, ελαφριά, φορητή, δροσερή, μπορείς να κάτσεις και έτσι, ανοίγει ωραία, έχει ωραία αίσθηση. Αυτά για την Didi Chill Out, μια από τις πιο ελαφριές, ωραίες ώρες που εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Αλεξιτότου, εύκολες στη χρήση, να βλέπουμε εδώ πέρα ήδη έχει γεμίσει άμμο γιατί με ρωτάνε πάρα πολύ. Εντάξει, είναι πλεονέκτημα, η αλεξιπτότου είναι πλεονέκτημα σε παραλία, γεμίζουν κατευθείαν άμμο και με το που πηγαίνεις έτσι καθαρίζει, ακόμα και αν βραχεί οτιδήποτε. Αυτά, αυτό το βίντεο με την Didi Chill Out. Θα στείλω και άλλα βιντεάκια. Ευχαριστώ. Γεια σας. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού.